Μπράβο, ήρεμα, έτσι. Μπράβο, αγόρια. Μπράβο, Άργος. Το άλλο το έχει καβατζώσει το πόδι. Μπράβο. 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 Έτσι, ξάπλα κι εσύ. Μπράβο. Ήρεμα. Μπράβο. Μπράβο. Ήρεμα, Άργος. Πρόσεχε, είσαι διπλάσιος από αυτόν. Ο ένας θα καθαρίσει και τον άλλον. Μπράβο, Άργος. Μπράβο, Ζους. Γαμό δεν είναι. Ναι, εκεί εσύ. Μπράβο. Μίζους, εκεί. Έτσι, ήρεμο, μπράβο. Μπράβο. Σε πλένει. Μπράβο. Ήρεμα. Και προσέχει να το Μπράβο. Εκεί εσύ. Προσέχει. Άργος. Εκεί. Μπράβο. Μπράβο. Μια χαλαρή τώρα. Ναι. Μπράβο. Μπράβο τα αγόρια. Μπράβο. Το νου σας. Εκεί. Έλα. Μπράβο. Έλα, Άργος. Έλα, κοίτα. Μπράβο. Έλα, Άργος. Μπράβο. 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 Εκεί. Εκεί.